Εδώ θα σας δείξουμε ένα περιστατικό παριατρικής φύσεως. Οπότε λοιπόν μιλάμε για μια ασθενή η οποία έχει χάσει ήδη 40 κιλά, οπότε ήθελε μια αποκατάσταση τόσο στο στήθος όσο και στην κοιλιά. Το λεγόμενο mommy makeover. Πάμε να δούμε. Βλέπουμε λοιπόν την κοιλιά, βλέπουμε τις φωτογραφίες πριν, οπότε βλέπουμε τη διαφορά. Όπως επίσης στο στήθος να πούμε ότι έχουμε κάνει ανόρθωση με ταυτόχρονη αυξητική. Το ένθερμα έχει μπει κάτω από το μη. Βλέπουμε οι ουλές σχεδόν δεν φαίνονται ήδη. Στην γυλοπλαστική ακόμα περιμένουμε να ολοκληρωθεί η υλοποίηση. Έχει μπει ένα ένθερμα στα 3,15. Για πες μας λίγο πώς ήταν η αποκατάσταση. Αν θυμάμαι καλά, στην κοιλιά είχαμε και σωληνάκια, έτσι. Σε γενικές γραμμές εύκολη. Να πούμε ότι τα σωληνάκια τα κρατήσαμε γύρω στις 7 μέρες, 7-8 μέρες. Είναι απαραίτητο για την κοιλιοπλαστική. Στο στήθος δεν χρειάστηκε, οπότε δεν είχαμε καμία ταλαιπωρία στο στήθος. Και είναι το αποτέλεσμα μετά από 5 μήνες. Οπότε βλέπουμε ότι συνεχίζει να είναι ψηλά και ένα όμορφο στήθος. Και μια επίπεδη κοιλιά.